Για το ΣΥΡΙΖΑ, για κάτσε. Τι σου έλεγε για το ΣΥΡΙΖΑ? 3 φορές το κλείσε μπροστά μου το μάτι. Α, και έκανε δηλαδή... Έκανε χαγιατούρα και μετά έκανε και το μάτι κάποιο. Σαν τον Καρατσαφέρη, το πιέστε υπονοούμενο. Δηλαδή τι έλεγε, για κάτσε, γιατί τι μαλακίες λέτε εδώ για το ΣΥΡΙΖΑ? Σοβαρά, σας έκανε τώρα. Και ήταν και κουρασμένος τότε. Και όταν πήρα και τελείωνα τις προτάσεις, έκανα σε κάτι και του την είπα και μετά και... Α, αυτό! Δεν το πήραμε χαμπάρι. Τόσο ραντισμένους σας έχουν να τραβήσουν από το ξέρω κάτι. Γιατί ξυπνάω παρκιάκι, έχω έχεις δίκιο, μπορεί να φταίει ο Ρέντος. Πότε είναι αυτό και σε πήραξε κατά το Δεν ξέρω, έχεις αντίδοτο. Όλα θέλει γκόμενες, εσύ πρώην. Σεραφείμ, πες τους ποια είναι η πραγματική αλήθεια εδώ. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ? Πού πρέπει να πιστεύει ο Έλληνας? Δεν είναι το μόνο κόμμα το ΣΥΡΙΖΑ. Τον ερώτησα. Για όλα αυτά είναι κόμμα. Εγγυητήκατε. Δεν είναι καθόλου τίκ. Να τον πιέζεις, εγγυητήκατε. Δεν είναι κανένα τίκ. Δεν το έκανα από τίκ. Το κλείνε. Δεν είναι το μόνο Ήξερε τι έκανε. ΣΥΡΙΖΑ που μπορεί Να μας σώσει. Να σε καταποντήσει μπορεί ο διάστασος. Οι άλλοι είναι φασίστες. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ Κάτσε, τι εννοείς εσύ τώρα φασίστες, δηλαδή το κατάλαβα αυτό τώρα. Ποιος είναι φασίστας και ποιος είναι δημοκράτης? Αυτός ο ηλίθιος ο Κολοτούμπας έχει κάνει τη μία μικρή Κολοτούμπα στον ανάπηρο που πήγε. Να λες και ονόματα, μη λες απλώς Κολοτούμπας. Έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Όταν καταγγέλουμε κάτι να το καταγγέλουμε. Πήγε στον ανάπηρο. Μη φοβάσαι. Και από εκεί που του λέγε, μπράβο, από εκεί που του λέγε, εγώ θα καταγγείλω τα μνημόνια. Θα στείλω στα δικαστήρια, θα κάνω στα δικαστήρια. Πήγε, λέει, δεν του κάνω έτσι του μνημονιάκι να του φτιάξουμε καλύτερο, να πιο βιώσιμο. Γιατί το απέβαλε η ζωή. Και του λέει ο ανάπηρος, του λέει, παιδί μου, είσαι μικρό ακόμα. Ο κύριος Σόιγκλε. Ναι, ο ανάπηρος. Του λέει, είσαι μικρό ακόμα, άμα μεγαλώσει και έρθει η ώρα σου να κυβερνήσεις και σου δοθεί εντολή. Ο Γιοκαρίνης. Και δεν εφαρμόσει αυτά που εγώ σαν πατέρα σου σου υπέδειξα. Δεν βλέπεις ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα μπορεί να έχει μια... Όχι, γιατί ορισμένοι εδώ μέσα λένε ότι αυτά που λες δεν είναι σωστά, γι' αυτό. Εγώ έχω και πιστήρια τώρα. Αρνούνται την αλήθεια, γι' αυτό. Δεν θα εφαρμόσεις και θα σε φτωχέσω και θα σε πετάξω πίσω τη μελάτη. Έτσι, μπράβο. Και τα βάζεις σαν περμένη γάτα ο μαλάκας και έρχεται πίσω. Αυτός ο μαλάκας μπορεί εσένα να σε σώσει. Μόνο ένας τρελός μπορεί να σώσει την Ελλάδα και να μην τρως από εκεί. Κατάλαβες. Αν τους πετάγεις κασμένους από τα αέρια στους πουλούς, αυτό να τους πετάει να πάνε ζωντανούς μέσα στους πολιτικούς. Πες μου που έχει άδικο τώρα. Με κεραμικές. Πες μου έχει άδικο. Και πειράξεις τις άμυνες. Δεν μπορώ να μιλήσω. Μόνο λογικό. Μόνο ένας τρελός που θα φοβάται. Πάτε να τον θέλει αυτοκτονήσει και πας στο σκάλι του λειτουργό. Αυτό δεν σου σώσει. Αν είναι πατριώτης. Πες το ανέκδοτο τώρα. Θα μιλάμε σοβαρά τώρα για ανέκδοτο άλλο. Να βάλουμε και το ανέκδοτο του... Ποιο, έχουμε κανένα καλό? Ηλία, ρε παιδί μου. Μιλάτε σοβαρά. Πολύ αναξιωτικά. Ακούω, λέγε. Ο Σαμαράς. Τι παράδειγμα, ξέρεις, αν δεν θα Πιάσε ένα χέρι του Σαμαρά. Το ανέκδοτο. Μετά γίνεται επιμονία. Το ανέκδοτο. Σταύρο, έλα εδώ. Θέλω και μια τοποθέτηση από σένα, έλα. Το ανέκδοτο μπορούμε να το πούμε. Περίμενε, να κάνει μια τοποθέτηση και ο Σταύρος. Ο Τσίπρας ευτυχώς για την κοινωνία. Γίνεται μνημονία. Τα λέει σωστά ο Σεραφείμ. Ευτυχώς. Σωστός αλλά πολύ γρήγορα. Ενώ ο Σαμαράς Πολλοί δεν το πιστεύουνε. Πολλοί δεν το πιστεύουνε. Ο Σαμαράς έχει το προνόμιο να είναι αντιμνημονιακός, πριν κυβερνήσει και μνημονιακός και όλοι οι πολιτικοί. Εγώ αυτό λέω, τα λέει σωστά ο άνθρωπος. Έτσι. Και ο Μαλάκας Τσίπρας έχει το ελάττωμα να είναι προεκλογικά και μνημονιακός και αντιμνημονιακός. Και με το σπίτι και με το θύμα. Δεν τα Έλα εδώ που το κατηγορείς συνέχεια. Άκου τι λέει. Βρε μου νήσου παντεφές. Έτσι. Έτσι είναι η κυρία.
Αν δεν φέρεις άλλες αφήσεις, σε έχω γραμμίσει. Ξηραφάκια καμένα. Γιατί αφήσεις μιλάει? Μιλάει για τα κεντρικά φωτογραφία Της Χρυσής Αυγής της Νέας Δημοκρατίας. της Αυγής της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι. Κι όμως εδώ και με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας. Δεν πάω να τους κολλήσεις, γιατί θα τους κολλήσω εγώ. Είχε φέρει μια παρά και τους κολλήσω εγώ. Γιατί οπότε να τους κολλήσω. Λέω φέρει ένα γιατί δεν